στην ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα το 1911 υπάρχει όρος που λέει ότι μετά από 100 χρόνια θα γίνει δημοψήφισμα. Το έχω ψάξει και δεν έχω βρει ακόμα άκρη. Εάν λοιπόν, επειδή θες να κλείσουμε τα Χριστούγεννα τώρα την Χριστούγεννα, εάν λοιπόν ισχύει αυτό και υπάρχει τέτοιος όρος και επειδή η Κρήτη είναι εντελώς εγκατελελειμμένη, θα αρχίσει ένας αγώνας και γι' αυτό θα πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε μέσα σε πολύ γρήγορο χρόνο. Θα ακούσουμε την Κρήτη να διαμαρτύρεται, δηλαδή, και να σηκώνει τάσεις. Κάτι. Ναι. Εσύ σε δημοψήφισμα θα έβαζες την υπογραφή σου? Όχι, δεν θέλω. Δεν το θέλω. Όμως, εάν όμως οι κυβερνήσεις συνεχίσουν να έχουν την ίδια τακτική απέναντι στην Κρήτη, τότε τα πράγματα, επειδή έχουμε ένα χρόνο... επανάσταση. Επανάσταση όχι, είπαμε δημοψήφισμα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Εάν σας φύγουμε... Σωστό. Αν σας φύγουμε, τότε... Κοίτα Νίκο, άμα φύγει η Κρήτη και φύγει και η Βόρεια Ελλάδα, πάει. Έτσι. Έτσι δεν είναι? Ναι, περιπτώσει, δεν ανοίγω όρεξη. Δεν ανοίγω... Ένα λεπτό. Εγώ είμαι υποχρεωμένος αυτές τις φωνές που υπάρχουν και κυκλοφορούν. Πότε, σε 2 χρόνια ουσιαστικά? Ναι. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι. Συζητιέται πάρα πολύ, ξέρεις. Έτσι. Και βγήκαν και πανό και τα...